Υποτελείς στη δίνεια κόρος των επιθυμιών. Ο κνός, μονίμως αποφόρτιση. Συναγελάζεις σε χαμήλια, αλλά και του λόγου σου. Κρεπάλες στα όρια της παράκρουσης. Καρκινοβατείς σε απαγορευμένα μονοπάτια. Ανήμπορος το ποιος να διαθετέψεις. Επιρρεπείς, κάνα βυσιολέτηρα, το στένος ιδιότροπο, λανθάνουσα χαυνότητα. Μην απολείπεις το χάρισμα της συνείδησης. Η λησμονιά δεν θάρεψε ποτέ στο φόβο να δαμάσει. Συνίστορ εγκατάλειψης, καιροί ευνοχισμένοι. Μα Θεέ, ποιος νοιάζεται. Ιδέες ρηξικέλευτες, χρηστές αρμόζει μες στην κρίση. Και στα στερνά η κάθαρση, μαλήτρωση Αντάμ. Όνειρο ήταν. Ασπέρο, κατάδικος ερήμη. Έγνοιες αχαρτογράφητες, ρέστος και σωστρεφής. Καθένας στον καημό του. Μη με σταυρολείς, βόηθαμε μόνο. Απόφαση σταθμός, γυρίζω στην πατρίδα. Απόκληρος, δίχως προοπτική. Μονάχα απανάκι. Αλίμονο. Η επιλογή δικαίωμα. Δεν χάνεται η ελπίδα. Ο χρόνος πανδαμάτορας και ο θάνατος κριτής. Θυμάμαι πιθανόν φλινάφημα εκείνον το φορτικατζή να γράφει με κεφαλαία γράμματα στο πίσω μέρος. Τα λάθη, τα πάθη και οι γυναίκες πληρώνονται. Άμα οι συνθήκες τέντωσαν τα όρια τους, άνοιξε το μπαούλο της παλιγενεσίας, ξεσκόνησε τις καταχωνιασμένες μνήμες και αντίθετα με τη φορά του λόγου, τις επέστρεψε στους κατόχους σε ένα περιτύλιγμα από χαιρετισμού. Θυμάμαι βάσταγε σε εκείνο το μπουκέτο, στρωμένο ανθισμένες προσμονές και αυταπάτες. Η αφετηρία έλαβε, όμοιου του στυλπνού των μαλλιών σου. Ρόδα πλέπουν τον ιστό της αιτιότητας. 3 σκαλιά κοντύτερα της εκκλησιάς. Η θέα στα χαλάσματα. Ο σκορπιός με το βαρβάτο το κεντρί, κατά μεσής, τα λείψανα του Χατζηδάκη. Ο γάτος ακονίζει τα νύχια με το ένστικτο. Ένα τσούρμο Ρωμά θεωρεί τα διαβατήρια, τσαντήρια σε παράταξη. Χνάρια ξυπόλυτα απογαλακτίζουν τη μέθεξη. Μια χούφτα αίμα πλειοδοτεί την εξπερμάτωση. Τότε σ' είπα που ήρθε η ώρα να αποστραγγίξω τα υγρά της ηλεκτρόλυσης. Να προσκυνήσω το μουσμουλί κοβάκι της όσμωσης. Να βυζάξω τη λαγαρή ματιά της φωτοσύνθεσης. Πυροτέχνημα. Γλέφκος λαρδίας έσταζε από τα βυζιά σου. Τα σκέλια σου πυράκτωσαν τα μόρια των μικροσωματιδίων. Από τη γύρω στη σελίδα. Η προσωπίδα της αυτοτέλειας, τσαλακωμένη, σύναζε τα υπολείμματα της αγοράς. Έρχεσαι και φεύγεις σαν το εκρεμές του κουπού, διατυβανίζοντας την ανεξαρτησία των δακτύλων, τα χείλια σε υποδούλωση. Απόκαμα, από κρεβάτι σε κρεβάτι, να λογαριάζω ξαναμένα εσόδου. Να αρχιοθετώ αφιδατωμένους οργασμούς, το δέρμα σε ανασύσταση. Ξέστατη κολοφόνες σε κάποιους παρακμήσεις. Υπολανθά. Μέσα από τη ρουτίνα της επανάληψης είχα ξεχάσει τη μαγιά. Αστοχασιά. Λάθεψα τα αλκαλοειδή της αγωγημότητας, την αρχική εντύπωση. Και εσύ, με έναν αρπισμό στα κάτω ρε ματζόρε, ηχόχρωμα. Μελοποιούσε στη ροή τα θάνατο νερό της πολικότητας. Έτσι, τα θά γίνανε θάλασσες. Τα δεν γίνηκαν δέντρα.
Τώρα απόκτησα οικόσιτο. Ένα ζευγάρι κατσαρίδες ξεκαπίστρωτες. Τοποτηρητές στη χώρα των αποχαιρετισμών. Να συντονίσουν το φευγιό των αορίστων. Ευχαριστώ για τις μνήμες μου.